έτσι ξαφνικά. Γλυκό μου αγόρι. Τι κάνετε? Ποιος Ανέστη? Αληθώς Ανέστη, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Έλα πάρε μια βαθιά ανάσα. Δώσ' του λίγα δευτερόλεπτα, Θέμη μου. Βεβαίω. Η ζωή μου αξίζει. Κομματάρα. Για πες. Τι να πρωτοπώ? Πώς είσαι? Αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα. Δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα. Γύρισα σπίτι. Λίγο... Νόμιζα πως έχω την επόμενη μέρα γύρισμα. Ήμουν ακόμα σε αυτή τη φάση. Τι να πω. Ήταν μοναδική εμπειρία. Μεγάλο το άγχος στο τέλος. Μέχρι την τελευταία στιγμή νόμιζα ότι δεν πέρασα. Όταν δεν ανέβηκε ο τείχος για πρώτη φορά. Γιατί πρώτη φορά δεν ανέβηκε ο τείχος. Πρώτη φορά. Πρώτη φορά ανέβηκε. Και έκανα λίγο έτσι και λέω: αυτό ήταν, εντάξει. Δεν πειράζει. Και βγαίνω απ' έξω. Βλέπω όλοι είναι λίγο κάπως έτσι. Αγχωνόμουν ακόμα πιο πολύ. Και τελικά ισοβαθμία. Εκεί εντάξει, υπήρχαν ακόμα ελπίδες. Λέω: ποιος ξέρει. Εντάξει, ήταν. Δεν αισθανόσουν σίγουρος. Όχι. Όλο αυτό το διάστημα. Γιατί όλοι λέγανε ότι είσαι ένα από τα δυνατά φαβορί, γιατί φαινόταν και στην ψηφοφορία. Δηλαδή δεν ήταν μια αίσθηση. Είναι έτσι το παιχνίδι που καταλαβαίνεις αμέσως ποιον αγαπά ο κόσμος, ποιος στηρίζει. Κάθε φορά βέβαια είναι διαφορετική. Αλλά είχε σημειώσει τις υψηλότερες βαθμολογίες. Όντως είμαι τυχερός γιατί ο κόσμος με στήριζε από την αρχή. Δεν ησύχασες ρε παιδί μου να πεις μέσα σου δεν ήσουν πιο ήρεμος από ό,τι ήταν τα άλλα παιδιά? Εντάξει, είχα ένα. Πώς το λένε, είχα μια χαρά γιατί όντως έπαιρνα μεγάλα ποσοστά συνέχεια. Αλλά πάντα μαγχωμένος, με έπιανε το άγχος. Ότι όχι για το ποσοστό, αλλά γιατί ήθελα να πω πολύ καλά το τραγούδι και να μείνω ευχαριστημένος. Εγώ τώρα σε αγαπώ πιο πολύ. σε συμπάθησα πάρα πολύ λόγω του μπαμπά και επειδή κι εμείς με το δικό μας τρόπο, σαν εκπομπή, συμμετείχαμε στο Rising. Σίγουρα. Και έβλεπα ο μπαμπάς που κάθε φορά ήταν εδώ. Παρότι το ξενύχτη, παρότι τις δουλειές του και σε κοιτούσε μέσα στα μάτια. Τώρα στο διάλειμμα που μίλησα με τη μαμά σου και βλέπω και αυτή την εικόνα τώρα που σε κοιτάνε έτσι, πρέπει να είσαι πολύ τυχερός. Πάρα αυτό πολύ τυχερός. Αυτό είναι το μεγαλύτερο χώρο πολύ και πραγματικά που σου έχουν κάνει. Σου αγαπάω πάρα πολύ και είναι τα πάντα για μένα και η οικογένειά μου. Η μαμά σου, πώς τη λένε τη μαμά σου? Ελένη. Κυρία Ελένη. Είστε μια κούκλα πρώτα απ' όλα. Είστε πολύ όμορφη. Πάρα πολύ όμορφη. Και σε εσάς μοιάζει ο Γιάννης, μου έλεγε ότι όταν ήρθες στη ζωή από την πρώτη μέρα που μπήκες στο σπίτι, στο σπίτι σας, ήσουν ο ήλιος για όλους. Δηλαδή, είναι το πιο ωραίο που έχω ακούσει. Μια μαμά να λέει, όλες οι μαμάδες αγαπούμε τα παιδιά μας, αλλά αυτό ο ήλιος. Γιατί είσαι, λέει, η ψυχή σου είναι τέτοια, είσαι χαμογελαστός, είσαι πάντα με μια θετική διάθεση. Φαντάζομαι αυτό εννοεί ο ήλιος, το χαμόγελό σου. Ακριβώς το. Μας αγαπάει όλα τα παιδιά, τα αγαπάει πάρα πολύ, όπως κάθε μητέρα. Εντάξει. Τι να πεις. Πόσα αδέρφια είστε, τέσσερα? Τέσσερα. Θυμάμαι σωστά. Δύο, και εσύ ο μικρότερος. Ο μικρότερος, ναι. Και την ίδια αγάπη έχουμε με όλους, είμαστε πάρα πολύ ενωμένοι. Τώρα δες, πάει να το φέρει και λέει δεν είναι μόνο με μένα, είναι και με τα ναι, βέβαια. Αδέρφια μου. Δεν είναι μόνο με μένα. Όλοι είμαστε έτσι. Αυτό είναι για μένα πραγματικά γιατί τους εκτιμώ πολύ και τους αγαπάω πάρα πολύ και με στηρίζουν σε όλα. Και... είναι τα πάντα για μένα. Η οικογένεια, γενικά είναι η δύναμη. Με στηρίζουν και με κρατάνε και που πρέπει. Τι σου λέγανε? Τι μου λέγανε? Ό,τι και να γίνει, όπως τα φέρει ο Θεός, γιατί είμαστε πολυθείς και πιστεύουμε και ό,τι και να γίνει, δεν πέφτουμε. Μετά είναι, το μετά είναι. Η μάχη που θα δώσω είναι μετά από το παιχνίδι. Και τώρα ακριβώς αυτό που θα γίνει. Το φανταζόσουν ποτέ, Γιάννη? Όταν μπήκα στο παιχνίδι, εντελώς δηλαδή, δεν καμία επαφή με όλα αυτά. Μπήκα, ήταν ένα στίχος μπροστά μου και απλά σκεφτόμουν τώρα εντάξει, έβλεπα, περνάγανε παιδιά, χαιρόμουν. Θα μου πει, συγγνώμη τώρα, τι φανταζότανε, γιατί πολλά παιχνίδια τηλεοπτικά έχουν γίνει και θα γίνουν, τα φαντάζομαι. Εγώ, ναι. Πολλά νέα παιδιά γνωρίσαμε μέσα από τέτοια τηλεοπτικά παιχνίδια, μουσικά. Αλλά εσένα από την πρώτη στιγμή, από το πρώτο σου live, ρε παιδί μου. Είχες τον κόσμο μαζί σου. Αυτό εννοώ αν φανταζόσουνε. Όχι. Πού να το φανταστείς αυτό? Τέτοια αγάπη και τόσο... ήταν κάτι πολύ
Γι' αυτό λέω. Και στο σχολείο, να σου πω κάτι, θα μπορούσαν να ζηλέψουν οι συμμαθητές σου. Ναι. Θα μπορούσε να έχει συμβεί, να μην είσαι, ας πούμε, να ήσουν λίγο αντιπαθής, να ήσουν λίγο μάγκας, λίγο ξερόλας, λίγο. Και είδα χθες την στήριξη, έχουμε τα πλάνα να δούμε μέσα στη νύχτα. Ήρθαν όλοι, λέει, με τα λεωφορεία και γιόρτασαν μαζί σου. Φώναζαν. Αγαπάνε πολύ και εγώ τους αγαπάω. Είναι, είμαστε γενικά έτσι και στην περιοχή που είμαστε, είμαστε όλοι πολύ έτσι δεμένοι. Μενίδη, στο Μενίδη, ναι. Και όλοι εκεί τρελαμένοι, χαρούμενοι. Εντάξει, η ζήλια φαίνεται, άμα την παρατηρείς, αλλά από αυτά τα παιδιά δεν υπάρχει ζήλια. Εσύ όμως δεν προκαλείς κιόλας. Έχω και από πριν έτσι, μα, ναι, δεν ήμουν. Το ίδιο πράγμα. Έκανα πάντα το χιούμορ, ήμουν την τρίτη παρέα, ας πούμε. Ήσουν ο πρόεδρος στο 15 μελές. Όχι. Ήσουν πιο χαμηλό. Α, και τώρα μπήκα, ναι, μπήκα στο 15 μελές, έτσι. Δοκίμασα, αλλά δεν. Εντάξει. Ισχύει ότι έκανες μια συναυλία, τραγούδησες για να μαζευτούν χρήματα για τα παιδιά για την τετραήμερη. Κάναμε και πέρσι και πριν το show, κάναμε μια συναυλία στο ίδιο μέρος. Είχαμε τραγουδήσει, ναι, σαν μουσική ομάδα έχουμε φτιάξει εκεί μια. Και πάλι πήγανε, τους στήριξα και. Εσύ δεν πήγες. Πήγα, είπα μερικά τραγούδια. Όχι, δεν θα πας στο. Σε ποιο? Δεν θα γίνει εκδρομή. Έχει γίνει εκδρομή ήδη, εγώ δεν πήγα. Δεν πήγες. Έχασες την εκδρομή. Εντάξει. Αλλά συνέβησαν πιο ωραία πράγματα. Δεν πειράζει. Θα γίνουν κι άλλες εκδρομές στην πορεία. Τώρα εσύ είσαι τρίτη ηλικίου. Δευτέρα. Θα πάω τώρα τρίτη. Έχεις ακόμα ένα χρόνο, το έχω και πήγαινε. Πάλι ένα χρόνο. Κανονικά, το σχολείο και παράλληλα θα κάνω αυτό που μου αρέσει, θα τα συνδυάσω όσο μπορώ. Συγγνώμη, δηλαδή αν σου έχει γίνει πρόταση για να δουλέψεις κάπου. Ακόμα, εντάξει, έχουν γίνει διάφορες προτάσεις, αλλά δεν βιαζόμαστε πουθενά. Σιγά σιγά. Άρα μετά το σχολείο θα το κάνεις παράλληλα. Θα το κάνω παράλληλα, εντάξει, αλλά ακόμα δεν ξέρω τι θα κάνω. Αυτό είναι το θέμα. Πρώτα θα μιλήσουμε με την οικογένειά μου, θα δούμε, θα καταλήξουμε. Ποιος θα αποφασίσει, ποιανού η γνώμη είναι, βλέπω εδώ τώρα τη μαμά και ναι, τον παπά. Ή τα αδέρφια, όλοι μαζί οικογένεια, είναι. Όλη η οικογένεια μαζί. Όλοι μαζί θα αποφασίσετε. Βέβαια, όλοι μαζί. Έτσι, σε όλα μαζί. Θα αποφασίσετε τι είναι το καλύτερο για σένα. Τι θα είναι το καλύτερο, την κατάλληλη στιγμή. Λέω τώρα, αν σε πλησίαζε κάποιος, ναι, τύπου μάνατζερ, να το πω έτσι. Θα έλεγες έχω την οικογένεια. Ναι, πώς. Θα τη βγάλουμε την οικογένεια από μέσα επειδή είναι μάνατζερ. Όχι. Η οικογένεια πάντα θα αποφασίσει. Πάντα, για όλα. Είμαι ακόμα σε μια ηλικία που. Τι ειδικό παιδί είναι αυτό. Το έπαθλο ποιο ήτανε, δεν το ρώτησα το πρωί και στα παιδιά. Από ό,τι ξέρω, ναι, ένα δισκογραφικό συμβόλαιο. Τι έφυγες και δεν ρώτησες. Λίγο σκάνε, ήμουν λίγο, δεν κοίταζα τίποτα πίσω πάνω να πάω σπίτι. Ήταν 50.000 ευρώ από ό,τι ξέρω. Α, έχει και χρηματικό ποσό, παιδιά. Και αυτοκίνητο. Και αυτοκίνητο και ένα δισκογραφικό συμβόλαιο. Εσύ οδηγείς, όχι ακόμα, δεν πειράζει. Όχι, δεν πειράζει, όταν νικηλωθώ. Και το δισκογραφικό συμβόλαιο, μεγάλο δώρο με τη Heaven Music. Μεγάλη εταιρεία. Μεγάλη εταιρεία, καλή αρχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα χρήματα τι θα τα κάνετε? Τα χρήματα ακόμα δηλαδή εγώ 50.000 ευρώ τι να τα κάνω. Η οικογένεια. Θα βοηθήσουμε την οικογένεια και ό,τι χρειαζόμαστε. Ό,τι χρειαστεί. Αυτό. Δεν τα έχω εγώ. Δεν έχω την ευθύνη γι' αυτό. Στην ηλικία που είμαι δεν μπορώ να τα έχω. Θα μπορούσε κάποιος άλλος στη θέση σου να έχει αντιδράσει διαφορετικά. Στην ηλικία μου, πώς δηλαδή. Θα τα πάρω εγώ και θα. Όχι. Αλλά φαντάζομαι είσαι και πολύ. Δηλαδή και να ξεκινήσεις και να πας σιγά σιγά καλά. Δεν σου λέω, εγώ δεν μπορώ να προβλέψω, αλλά βλέπω ότι έχεις μια πολύ ωραία φωνή, είσαι συμπαθή, είσαι ένα πολύ ωραίο αγόρι, έχεις μια ωραία ιστορία. Βλέπω ότι θα. Νομίζω όλοι το λέμε και στα σπίτια τώρα μας βλέπουν, λένε ότι αυτό το παιδί θα πάει καλά. Μακάρι. Αυτό θέλω να κυνηγήσω εγώ τώρα. Τώρα είναι η μάχη που λέμε, τώρα είναι που πρέπει να παλέψω. Και να κάνω στις κινήσεις για να καταφέρω να χτίσω κι εγώ σιγά σιγά την καριέρα που ονειρεύομαι. Οικονομικά τι θα ήθελες να καλύψεις? Οικονομικά. Τώρα, άμα σκέφτεσαι τα οικονομικά, ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει, σκέφτεσαι για το χρήμα, δεν το σκέφτομαι καθόλου έτσι. Εγώ θέλω το όνειρό μου. Άρα, αυτό το κομμάτι το έχεις αφήσει τελείως. Ναι. Ό,τι να γίνει, θα γίνει στην πορεία. Όπως πρέπει να γίνει. Τώρα είναι. Ο στόχος και μόνο στόχος. Είναι ήλιος, Σας τραγουδάει στο σπίτι. Και μου λέγατε συγγνώμη. Ήτανε ζωηρός μικρός. Πολύ. Δεν του το έχεις ότι ήτανε ζωηρό παιδάκι. Το έχεις για ήσυχο παιδάκι. Ήσυχο, Προσπαθώ να είμαι χαμηλών τόνων, αλλά εντάξει. Ζωηρός πάντα. Είμαι και δίδυμος. Ωραία. Θέλω να μας πεις πόσες προτάσεις σου έχουν γίνει. Προτάσεις. Πολλές. Πάνω από τρεις. Διάφορα, ναι.
Σου έχουν γίνει. Αρκετές, αυτό που είπα. Καταλαβαίνω ότι δεν θέλεις να πεις. Το κατάλαβα από την πρώτη σου απάντηση. Ναι. Αλλά για να καταλάβω την αίσθηση. Είναι αρκετές οι προτάσεις που σου έχουν γίνει. Εντάξει, ναι. Α, δεν θέλω να πω τίποτα. Για να αποφασίσεις ποια θα είναι η σημαντική παράμετρος που θα σε κάνει, θα σε οδηγήσει να πεις το ναι σε κάτι. Τώρα, ακόμα είναι η δεύτερη μέρα, βγήκαμε το show. Ενώ το συνέστημα, λίγο... τον αισθανθείς ασφαλής, το... αυτό είναι πρώτα απ' όλα. Πρέπει να αισθανθώ εγώ ασφάλεια και ακόμα δεν έχουμε κάνει πολλές συζητήσεις, γι' αυτό δεν ξέρω περί τίνος πρόκειται. Θα δούμε, στην πορεία. Θα δούμε. Δημήτρη μου, θα έρθει στην παρέα μας. Έλα, Δημήτρη. Μεγάλο τραγούδι. Το έτσι ξαφνικά, το επέλεξες εσύ. Το επέλεξα εγώ, ναι. Άκουσες το Θέμη που τα λέγαμε την προηγούμενη Δευτέρα. Το καταλάβανε, το είχα ήδη συμπελέξει και γι' αυτό ήμουν και λίγο. Ναι, έτσι ξαφνικά. Λέω. Ναι, αυτό το τραγούδι το αγαπάω πάρα πολύ. Και εντάξει, όπως είπε και ο κύριος Ζέμος, εντάξει, ήταν λίγο επικίνδυνο να το πω. Γιατί είναι ένα δύσκολο κομμάτι. Δύσκολο τραγούδι, αλλά ήθελα πολύ να το πω έτσι με αυτήν την υπέροχη, τους υπέροχους μουσικούς που είχα δίπλα μου. Και ήθελα να το νιώσω κι εγώ. Τι και το ένιωσα πραγματικά 100%. Μίλησε μαζί σου. Στο τέλος του show. Ναι, ναι, όλοι αυτό μου λέγανε. Έτσι, ναι, σιγά σιγά, είμαστε δίπλα σου, χαμηλών τόνων, όπως είσαι τώρα, να έχεις το δικό σου λόγο. Αυτό μου είπε και να το κρατήσω, θα το κρατήσω αυτό. Να μην σε κάνουν ό,τι θέλουν. Και να έχεις πάντα εσύ την δική σου απόφαση και. Να μην σε κάνουν παιχνιδάκια, ας πούμε. Αυτό. Και τα κρατάω αυτά όλα μέσα εδώ και στο σκληρό. Και δεν τα βγάζω ποτέ. Και έτσι θα προχωρήσεις. Έτσι, μια ζωή. Καλώς όρισες. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Συγχαρητήρια στο Γιάννη. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τι θα μας αφιερώσει. Θέλω κάτι να το αφιερώσω στη μαμά. Είναι για τη μαμά αυτό το τραγούδι. Νομίζω θα ταιριάζει κιόλας και θα είναι και το τελευταίο. Το έτσι ξαφνικά να πω με αυτό που έκλεισα το τραγούδι. Που έκλεισα για την πορεία μου στο Rising Star. Εγώ σ' αφήνω, πάω στη μαμά. Θα πάω από εκεί. Ξέρω ότι δεν θέλετε. Δεν θέλω να σας πιέσω καθόλου. Αλλά θέλω να έρθω δίπλα στη μαμά. Να τον ακούσουμε μαζί. Έτσι ξαφνικά σε είδα απέναντί μου. Έτσι ξαφνικά μπήκε στη ζωή μου. Έτσι ξαφνικά στάθηκε στην πόρτα. Είπα βιαστικά, αχ μείνε λίγο ακόμα. Έρωτας το βλέπω είσαι, πυροτέχνημα που ήρθε και έσκασε στα μάτια μου μπροστά. Χίλιους όρκους πήρα πίσω και τολμώ να σ' αγαπήσω. Τα χάσα, μου ήρθε ξαφνικά. Άρχισες και να μου λείπεις, το τηλέφωνο με εσύ τις χάνω, μου τα κλείνεις ξαφνικά. Το μυαλό μου μηδενίζω και με σένα το γεμίζω, όσο υπερβάλλω ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά, όπως μπήκε στη ζωή μου, θα φοβάμαι μη σε χάσω ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά, όπως μπήκε στη ζωή μου, θα φοβάμαι μη σε χάσω. Έτσι ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά.